Μπορούμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο πάνελ της Δημόσιας Διοίκησης. Θα καλέσω εδώ στο βήμα την Αντιπρόεδρο του ΔΟΣΟΥ της ΕΝΑΠ, κυρία Βασιλική Αθανασοπούλου, που θα συντονίσει, την κυρία Καμτσίδου, τον κύριο Γιώργο Σπανουδάκη, τέος Πρόεδρο του ΔΟΣΟΥ της ΕΝΑΠ, τον κύριο Παπαδημητρίου, Πρόεδρο τον κύριο Κώστα Παπαδημητρίου. Καλημέρα σας. Τη Σταυρούλα Παπαδημητρίου. Ο Κώστας είναι στο επόμενο πάνελ, σωστά. Τη Σταυρούλα Παπαδημητρίου. Και τον Γρηγόρη Θεοδωράκη. Ήθελα να κάνω μια μικρή αναφορά στην κυρία Αναγνωστοπούλου, τη βουλεύτρια που μας τιμάει σήμερα με την παρουσία της. Αυτό, και αν θέλει να απευθύνει και ένα σύντομο χαιρετισμό. Ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Μπορούμε να περιμένουμε, το λέει και η συντονίστρια του πάνω. Ναι, να το πεις. Ευχαριστούμε και πάλι. Καλημέρα σε όλους και όλες. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα. Όπως θέλουμε να ευχαριστήσουμε και τους ομιλητές και τις ομιλήτριες που αποδέχτηκαν την πρόσκλησή μας και μας κάνουν την τιμή να βρίσκονται σήμερα εδώ για να συμβάλλουν στη συζήτηση της πρώτης θεματικής του συνεδρίου μας και του φόρου μας. Το θέμα της σημερινής συζήτησης είναι οι μεταβολές στο χαρακτήρα της δημόσιας διοίκησης και η φυσιογνωμία την οποία αποκτά. Να ευχαριστήσουμε θερμά την Ιφηγένεια Καμτσίδου, ομότιμη καθηγήτρια του Συνταγματικού Δικαίου της Νομικής Σχολής του ΑΠΙΘΙΤΑ και πρώην πρόεδρο του ΕΚΔΑ. Τη Σταυρούλα Παπαδημητρίου, πρόεδρο της Ομοσπονδίας Συλλόγων του Υπουργείου Εργασίας και μέλος του Γενικού Συμβουλίου της ΑΔΕΔΗ. Το Γιώργο Σπανουδάκη, που είναι πρόεδρος του Συλλόγου Εργαζομένων του Υπουργείου Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας και πρώην πρόεδρο της ΕΝΑΠ-ΕΣΔΑ. Και τον Γρηγόρη Θεοδωράκη, πρώην Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Διοικητικής Ανασυγκρότησης και αυτός με τη σειρά του πρώην πρόεδρος της ΕΝΑΠ-ΕΣΔΑ. Κατά την άποψή μας, η σημερινή συζήτηση δεν αφορά αποκλειστικά ή στενά τους δημοσίους υπαλλήλους. Είναι μια συζήτηση που απασχολεί το σύνολο της κοινωνίας, γιατί στην πραγματικότητα ο ρόλος και τα χαρακτηριστικά της δημόσιας διοίκησης σχετίζονται με τον τρόπο άσκησης της κρατικής εξουσίας, τον προσανατολισμό που έχει αυτή, και αντανακλούν όμως και τον βαθμό διασφάλισης του δημοκρατικού πολιτεύματος, αλλά και τον βαθμό που πραγματώνονται τα δικαιώματα των πολιτών και εν γέννη της κοινωνίας. Τα τελευταία χρόνια, και ειδικά και πρόσφατα, αναδύεται συνεχώς στο δημόσιο διάλογο και στη δημόσια συζήτηση, είτε στο πλαίσιο της κοινωνίας, είτε και στο πλαίσιο του πολιτικού επίπεδου, το ερώτημα του αν η μονιμότητα είναι μια παροχημένη συνταγματικά κατοχύρωση, αν πρέπει να καταργηθεί και αν είναι η αιτία για τα κακώς γενόμενα στη σφαίρα της δημόσιας διοίκησης και εξουσίας. Επίσης, συνδέεται με το ερώτημα για το αν μια ενδεχόμενη κατάργησή της ή σύμφωνα με τις διάφορες εξαγγελίες η πρόθεση για κατάργησή της θα απελευθερώσει τη διοίκηση τη δημόσια διοίκηση από τα δεσμά, αν θα γίνει πιο ευέλικτη, πιο γρήγορη, πιο αποτελεσματική, λειτουργώντας με κριτήρια που αρμόζουν περισσότερο στην ιδιωτική οικονομία και την αγορά. Μπορεί η άρση της μονιμότητας να τίθεται ως σενάριο ή ως επιδίωξη. Παρ' όλα αυτά, ήδη ένα σημαντικό πλήγμα έχει υποστεί ο τομέας των δημοσίων υπαλλήλων μέσα από την ψήφιση του νέου πειθαρχικού, ενός αυταρχικού και τιμωρητικού πειθαρχικού, και ο μετασχηματισμός της δημόσιας διοίκησης ήδη επισυμβαίνει μέσω των απευθείας αναθέσεων και του ρόλου των ιδιωτικών συμβουλευτικών εταιριών που διαδραματίζουν ένα σημαντικό ρόλο στη χάραξη των δημοσίων πολιτικών, στην υλοποίησή τους, στην αξιολόγησή τους, στην αποτίμησή τους, αλλά και στον προσανατολισμό τους. Γίνονται με το σταγονόμετρο σε σχέση με τις ίδιες τις πραγματικές ανάγκες που αντιμετωπίζουν οι δημόσιες υπηρεσίες και εν γέννη ο ευρύτερος δημόσιος τομέας. Φυσικά, μέσα σε όλα αυτά προκύπτει και το ερώτημα, όπως τέθηκε και από τους χαιρετισμούς, για το ρόλο των αποφύτων και της Ένωσης μέσα στη δημόσια διοίκηση και αν μπορούν και με ποιους τρόπους να συμβάλλουν στην υπεράσπισή της ως κομμάτι του ευρύτερου του συνόλου των δημοσίων υπαλλήλων.
Για να μην έτσι καταχράζομαι και το χρόνο των ομιλητών, γιατί καθυστέρησε και η έναρξη λόγω της μαζικής προσέλευσης, θα δώσω το λόγο πρώτα στην Ιφηγένεια Καμτσίδου, που θα μας μιλήσει για τη μονιμότητα και την νομιμότητα και την ανεξαρτησία της κρίσης της διοίκησης. Καλημέρα, ευχαριστώ θερμά την ΕΝΑΠ και το Διοικητικό της Συμβούλιο για αυτή την πρόσκληση. Μου λείψατε πολύ, είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι πάλι μαζί σας. Μονιμότητα λοιπόν, νομιμότητα και ανεξαρτησία της διοίκησης, ανεξαρτησία κρίσης της διοίκησης. Πριν 80 περίπου χρόνια ο μεγάλος πολιτιολόγος Χάρολντ Λάσκι, σκεπτόμενος για την πολιτική και το κράτος, έγραφε «Οι κρατικοί υπάλληλοι πρέπει να είναι ουδέτεροι. Για να είναι ουδέτεροι πρέπει να είναι βέβαιοι ότι θα είναι μόνιμοι». Όχι μόνο στη Μεγάλη Βρετανία, στη Γαλλία, την Ιταλία, τη Γερμανία, αλλά και στη χώρα μας η μονιμότητα των δημοσίων υπαλλήλων θεωρείται εγγύηση σύμφυτη με τη δημοσιοϊπαλληλική σχέση. Μια αντίληψη που επιβεβαιώνεται σταθερά και που το περιεχόμενό της συναρτάται στενά με τη μορφή του πολιτεύματος και τη δομή της δημόσιας διοίκησης στο εσωτερικό του. Δεν έχουμε την ίδια δημόσια διοίκηση σε ένα αυταρχικό πολίτευμα, σε ένα φιλελεύθερο πολίτευμα, σε ένα δημοκρατικό πολίτευμα. Επομένως, για να σκεφτούμε σήμερα τη μονιμότητα των δημοσίων υπαλλήλων, είμαστε υποχρεωμένοι να περάσουμε από τον προβληματισμό ποια είναι η δομή της δημόσιας διοίκησης που ταιριάζει στο πολίτευμα που διαγράφει το Σύνταγμά μας. Γίνεται, δεν γίνεται σεβαστό, το Σύνταγμα ρυθμίζει το πολίτευμα της κοινωνικής δημοκρατίας. Τι σημαίνει αυτό και τι σημαίνει που δείχνει το σημαντικό ρόλο της δημόσιας διοίκησης. Σε αυτό το πολίτευμα, οι αντιπροσωπευτικοί θεσμοί δεν εισάγουν μία διακυβέρνηση δια του λόγου, εκεί όπου οι τεχνοκράτες κάθονται, σκέφτονται και παίρνουν τις αποφάσεις. Είναι ένα πολίτευμα το οποίο έρχεται να διαχειριστεί τις αντιφάσεις που διατρέχουν το λαό. Γνωρίζουμε και θεσμικά, νομικοπολιτικά αναγνωρίζουμε ότι ο λαός δεν είναι ένα ενιαίο σώμα, αλλά ότι συγκροτείται μέσα από τάξεις, ομάδες και κυρίως μέσα από τις συγκρούσεις των διαφορετικών συμφερόντων που αναπτύσσονται στην κοινωνία. Για να εξασφαλίζεται σε αυτό το πλαίσιο η ομαλή λειτουργία του κράτους και να εφαρμόζονται άμεσα και αποτελεσματικά οι δημόσιες πολιτικές, θα πρέπει να υπάρχει μία δημόσια διοίκηση ανεξάρτητη από την πολιτική εξουσία. Άρα πρόταγμα πρώτο, ανεξαρτησία σε σχέση με τις εναλλασσόμενες κυβερνήσεις. Ο επαγγελματισμός των στελεχών της διοίκησης αποτελεί προϋπόθεση για την εκπλήρωση της πρώτης αποστολής της, δηλαδή για να διαφυλάσσεται η κρατική ενότητα και συνέχεια, που όμως δεν πρέπει να ξεχνάμε, είναι και μια εγγύηση αναπαραγωγής του κρατούντος κοινωνικο-οικονομικού συστήματος. Ενώ παράλληλα η ιεραρχική διάρθρωση στόχευε ιστορικά στο να εξυπηρετήσει την ανάγκη οι δημόσιες πολιτικές να ακολουθούν τις κατευθύνσεις που χαράσει η κυβέρνηση, άρα η Βουλή, άρα έμεσα ο λαός. Δύσκολο γιατί οι αντιθέσεις της κοινωνίας εκφράζονται, μεταφέρονται και στο εσωτερικό της εκτελεστικής εξουσίας. Όχι μόνο ως αντιπαράθεση κυβέρνησης διοικητικών υπαλλήλων τεχνοκρατών, αλλά και ως διαφορές σε ενδοδιοικητικό επίπεδο. Μπορούμε κάλλιστα να φανταστούμε μια αντιπαράθεση ανάμεσα στο Υπουργείο Οικονομικών και στο Υπουργείο Πολιτισμού ή Παιδείας. Μια αντιπαράθεση στο εσωτερικό του ίδιου του Υπουργείου, μεταξύ γενικών διευθύνσεων ή και γενικών διευθυντών και διευθυντριών. Άρα αυτό που αναζητούμε σήμερα είναι πώς θα διαχειριστούμε τις αντιθέσεις και τις συγκρούσεις, ώστε η διοίκηση να συμπορεύεται με τον κοινωνικό χαρακτήρα του κράτους.
Τι χρειαζόμαστε, σε τι διαφέρει η κοινωνική δημοκρατία από την φιλελεύθερη δημοκρατία, την απλή, ας πούμε, την ιστορικά προγενέστερη δημοκρατία. Διαφέρει το κράτος έχει μια κοινωνική αποστολή. Αναλαμβάνει αυτό να αντιμετωπίσει κινδύνους για λογαριασμό των πολιτών και του κοινωνικού συνόλου. Άρα, για να μπορέσει να επιτελέσει αυτή την αποστολή αντιμετώπισης των κινδύνων, πρόληψης και καταστολής των απειλών, χρειαζόμαστε να διατυπώνονται ουσιαστικές και συνεκτικές προτάσεις προς την πολιτική ηγεσία. Χρειαζόμαστε μερικές φορές μια πολύ άμεση υλοποίηση, πραγματοποίηση αυτών των προτάσεων. Πανδημία, για να μην φτάσουμε στον πόλεμο που είναι σήμερα. Και για να μην είναι μόνο κοινωνική η δημοκρατία, αλλά να είναι και δημοκρατία, χρειάζεται να μην μπορεί οι κοινωνικο-οικονομικά ισχυροί να εισάγουν την εξυπηρέτηση των συμφερόντων τους κατά τη διαμόρφωση και εφαρμογή των δημόσιων πολιτικών. Άρα, η εκπλήρωση της κοινωνικής αποστολής του κράτους προϋποθέτει ότι θα υπάρχει μια ισορροπία ανάμεσα στα δικαιώματα και στις υποχρεώσεις των δημοσίων υπαλλήλων. Αν δεν υπάρχει αυτή η ισορροπία, διαταράσσεται η άσκηση της διοικητικής εξουσίας, ξεφεύγει από τα όρια που θέτει η αρχή της χρηστής διοίκησης και έτσι όχι μόνο η τυπική νομιμότητα, αλλά και η θεμελιώδης νομιμότητα υπονομεύονται. Επομένως, το καθεστώς που οραματιζόμαστε για τους δημοσίους υπαλλήλους δεν είναι ένα σύστημα προνομίων υπέρ αυτών. Όπως είπε και η συντονίστριά μας στην αρχή, είναι ένα σύστημα εγγυήσεων προκειμένου η δημόσια διοίκηση να εξυπηρετεί τα δικαιώματα και τα συμφέροντα όλων των μελών του κοινωνικού συνόλου. Για να χρησιμοποιήσω τη σκέψη της Κατερίνας Σακελαροπούλου, που πριν 10 χρόνια αποτιμούσε τη μονιμότητα των δημοσίων υπαλλήλων και ελπίζω ότι δεν έχει αναιρέσει όσα έχει γράψει μετά την πορεία της, θέλω να το πιστεύω, η σύζευξη μονιμότητας, ουδετερότητας και ανεξαρτησίας κρίσης των δημοσίων υπαλλήλων ανάγεται σε βασικό στοιχείο λειτουργίας του κοινωνικού κράτους δικαίου. Ωστόσο, από τις αρχές του αιώνα έχουμε μια αμφισβήτηση της μονιμότητας τόσο σε πολιτικό όσο και σε επιστημονικό επίπεδο. Έχω δημοσίως τοποθετηθεί υπέρ της άρσης της μονιμότητας των δημοσίων υπαλλήλων στο σύνολό τους, δήλωνε ο Νίκος Δένδιας στην αρμόδια Επιτροπή Αναθεώρησης του Συντάγματος τον Νοέμβριο του 2006. Ενώ η επιχειρηματική διοίκηση, η κυβέρνηση ή διακυβέρνηση προτάθηκαν με έμφαση ως αντίδοτα στην αναποτελεσματικότητα και τα πελατειακά χαρακτηριστικά του διοικητικού συστήματος. Σε αυτή λοιπόν τη New Public Governance ή New Public Government, η μονιμότητα προβάλλει ως μια αγκύλωση που ευνοεί την εξουσιαστική επιβολή τόσο στο εσωτερικό της διοίκησης, ο προϊστάμενος κάνει κουμάντο, όσο και εκ μέρους της διοίκησης επί της κοινωνίας. Αντιμετωπίζεται η μονιμότητα ως ένας παράγοντας που αποτρέπει τη διοίκηση να ακούει τις κοινωνικές ανάγκες και η οποία δημιουργεί ένα σώμα ανέλεγκτων φορέων εξουσίας που διαφοροποιούνται αδικαιολόγητα από τους υπόλοιπους εργαζόμενους με αποτέλεσμα να φύγεται η αρχή της ισότητας. Πρέπει να σκεφτούμε ότι ενώ η μονιμότητα αμφισβητείται, οι δεσμεύσεις και οι υποχρεώσεις των δημοσίων υπαλλήλων δεν αμφισβητούνται. Και αυτό συμβαίνει διότι αν αυτές αμφισβητούνταν, θα σηκωνόταν η κοινωνία στο πόδι και θα κυνηγούσε τους επιστήμονες οι οποίοι προτείνουν αυτό το νέο μοντέλο. Έτσι, για παράδειγμα, δεν αμφισβητείται ότι πρέπει να είναι ουδέτερη δημόσια διοίκηση απέναντι στην πολιτική εξουσία, ενώ και η αμεροληψία της απέναντι στις κοινωνικές αντιθέσεις θεωρείται ως μια εγγύηση της ισότητας των πολιτών, η οποία θα πρέπει να γίνεται σεβαστή.
Επί 25 χρόνια η μονιμότητα στιγματίζεται και καταδεικνύεται ως βασική αιτία της αναποτελεσματικότητας, ως εμπόδιο για την προώθηση των μεταρρυθμίσεων που είναι αναγκαίων ώστε η δημόσια διοίκηση να πάρει μπροστά. Και λέγεται ότι αν οι δημόσιοι υπάλληλοι μπουν στο καθεστώς του ιδιωτικού υπαλλήλου, επειδή θα σέβονται τον πολίτη πελάτη, θα έχουμε μια διαφορετική αντίληψη της δημόσιας διοίκησης. Η δράση της θα παράγει μετρήσιμα αποτελέσματα. La gouvernance par les nombres. Θέλουμε να κυβερνάνε όχι οι άνθρωποι, αλλά οι αριθμοί. Και ότι το κοινωνικό σύνολο θα ωφελείται. Η δική μου σκέψη ξεκινάει ότι αν σήμερα χρειαζόμαστε τη δημόσια διοίκηση για κάτι, είναι επειδή ακριβώς η αναζήτηση του δημόσιου συμφέροντος και του γενικού συμφέροντος είναι μια πάρα πολύ δύσκολη υπόθεση. Με το πολιτικό σύστημα σε αποδρομή, με την κοινωνία κατακερματισμένη, με τις αντιθέσεις να οξύνονται, ο ρόλος της δημόσιας διοίκησης στο να βρούμε τι είναι, βρε παιδί μου, το γενικό καλό, τι θα είναι πιο ωφέλιμο για τους περισσότερους στην κοινωνία, τι θα είναι πιο καλό για τη δημοκρατία. Χρειαζόμαστε τη δημόσια διοίκηση. Γιατί δεν θα μπορούμε να κάνουμε, δεν έχουμε το χρόνο να κάνουμε τώρα την αποτίμηση της νεοφιλελεύθερης αντίληψης για τη δημόσια διοίκηση. Όμως είναι προφανές ότι ευνοεί τον ατομικισμό, λέει στους πολίτες με απλά λόγια, έτσι, χυδαία να το πω, νύπτω τα σχήρας μου και τραβάτε στα δικαστήρια να βρείτε το δίκιο σας, με ό,τι αυτό σημαίνει, και δεν δίνει απαντήσεις στα κοινωνικά προβλήματα. Άρα χρειαζόμαστε μια δημόσια διοίκηση η οποία θα συμβάλλει στην ανέβρεση του δημοσίου συμφέροντος και του γενικού συμφέροντος, και αυτή δεν μπορεί παρά να είναι μόνον μια δημόσια διοίκηση με το ξεχωριστό νομικό καθεστώς της, δηλαδή με την μονιμότητα. Αν εγκαταλείψουμε τη μονιμότητα, τότε τα σημαντικότερα για το κοινωνικό σύνολο αγαθά, όπως είναι η υγεία, η εκπαίδευση, η ασφάλεια, θα εμπορευματοποιηθούν. Για να διαφυλάξουμε λοιπόν την μονιμότητα, προτείνω να την ενιολογήσουμε μέσα από τις υποχρεώσεις που βαρύνουν τους δημοσίους υπαλλήλους. Γιατί είναι η άλλη όψη του νομίσματος η μονιμότητα. Πρώτον, ουδετερότητα. Αν δεχόμαστε ότι το δημόσιο συμφέρον και το γενικό συμφέρον δεν ταυτίζεται με τα συμφέροντα της εκάστοτε των αλληλοδεχόμενων κυβερνήσεων, η κομματική ουδετερότητα της δημόσιας διοίκησης αποτελεί μια μεγάλη προϋπόθεση για την ανέβρεση του δημοσίου συμφέροντος. Στο επιτελικό κράτος, τα κυβερνητικά κλιμάκια συσσωρεύουν πόρους, δύναμη και ικανότητα επιρροής, με αποτέλεσμα το ελεγκτικό έργο της Βουλής να εξουθενώνεται. Έχουμε και βουλευτή, εξάλλου. Σε αυτό το θεσμικό πλαίσιο, όπου η Βουλή γίνεται η θεραπενίδα της κυβέρνησης, θεσμικό αντίβαρο δεν μπορεί να είναι τα δικαστήρια που είναι αργά και κοστοβόρα. Θεσμικό αντίβαρο πρέπει να είναι η δημόσια διοίκηση. Όμως οι απειλές για τη δημοκρατία δεν προέρχονται μόνο από το κυβερνητικό μπλοκ. Η δύναμη ακόμα και μειοψηφικών κοινωνικο-οικονομικών ομάδων τους επιτρέπει να επικαθορίζουν την κατεύθυνση της κρατικής δράσης, άρα να περιορίζουν τα δικαιώματα των πολλών, όλων μας. Γι' αυτό πρέπει να δούμε τι σημαίνει. Το Συμβούλιο Επικρατείας επιμένει στον όρο ουδετερότητα, στα δικαστήρια είναι λίγο συντηρητικά. Εγώ προτείνω την ανεξαρτησία κρίσης, γιατί δείχνει ακριβώς ότι δεν είναι μόνο απέναντι στα κόμματα, αλλά είναι απέναντι σε όλους τους ισχυρούς και τους οικονομικά ισχυρούς. Η περίπτωση των οικονομικών ελίτ έχει συζητηθεί. Το πώς με τα λόμπις, ιδίως σε ευρωπαϊκό επίπεδο, επηρεάζουν την δράση της δημόσιας εξουσίας. Δεν έχουμε σκεφτεί ακόμα πώς ακραίες μειοψηφίες κατορθώνουν και επηρεάζουν την κρατική δράση. Και είναι κάτι το οποίο πρέπει να το σκεφτούμε και αναφέρομαι σε πολύ, αν έχει μείνει χρόνος στη συζήτηση, να το δούμε αναλυτικά, πώς οι ακροδεξιές μειοψηφίες κατορθώνουν και επιβάλλουν κατευθύνσεις σε δημόσιες πολιτικές.
Άρα έχουμε την ουδετερότητα απέναντι στην κυβέρνηση και στα κόμματα ως μία πτυχή της υποχρέωσης της διοίκησης να δρά αμερόληπτα, απροκατάληπτα. Έχουμε όμως μια ανανέωση του περιεχομένου της αρχής της αμεροληψίας, η οποία επιβάλλει όλοι, μέχρι πρόσφατα και εγώ ως δημόσιος υπάλληλος, όχι μόνο να μην εμπλεκόμαστε σε υποθέσεις από τις οποίες εξαρτούμε κάποιο προσωπικό ή οικογενειακό συμφέρον, να μην εμπλεκόμαστε σε περιπτώσεις όπου πρόσωπα με τα οποία έχουμε έναν ιδιαίτερο δεσμό φιλίας ή έχθρας έχουν εμπλοκή και αυτά, αλλά να μην εμπλεκόμαστε και σε περιπτώσεις που είναι προφανές ότι έχουμε προηλημμένη αντίληψη. Αυτό σημαίνει η αμεροληψία, και η αμεροληψία ενεργεί απέναντι και σε ιδιώτες. Θα αφήσω για τη συζήτηση την περίφημη απόφαση της δερματοστιξίας, η οποία είναι λίγο παρεξηγημένη, συζητήθηκε πολύ. Τι είπε το Συμβούλιο της Επικρατείας σε αυτή την περίπτωση? Είπε, μπορεί να, ο αποκλεισμός κάποιου από το Σώμα Ειδικών Φρουρών, επειδή έχει τατουάζ, είναι συνταγματικός, αλλά είναι συνταγματικός πότε? Όταν το τατουάζ με τη στολή δεν φαίνεται, το ίδιο το τατουάζ δεν είναι μεροληπτικό και δεν προκαλεί τα μέλη του κοινωνικού συνόλου. Και μεροληπτικό εδώ, μιλάει με ουδετερότητα πάλι το Συμβούλιο Επικρατείας, αλλά νομίζω ότι εννοεί αμεροληψία, αντικειμενικότητα κρίσης. Στο τατουάζ δεν θα γράψεις I love Νέα Δημοκρατία ή Πασόκ. Κάτι άλλο θα γράψεις, το οποίο υποδηλώνει μία σύμπλευση με μία κοινωνική κατεύθυνση. Αυτή η αμεροληψία, ανεξαρτησία κρίσης, βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμη, είναι πολύτιμη για την προστασία των δημόσιων αγαθών. Παράδειγμα, το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο έχει την ευθύνη να αποτρέπει την κακοδιαχείριση, την υποβάθμιση ή την ιδιωτικοποίηση μνημείων και πολιτιστικών αγαθών, ώστε αυτά να παραμένουν δημόσια κτήση και πηγή πολιτιστικού πλούτου. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι τη σύνθεση του οργάνου δεν μπορεί να την καθορίζει η κυβέρνηση, αλλά ότι και σε αυτό δεν θα πρέπει να μετέχουν πρόσωπα τα οποία δεν μπορούν να εξασφαλίσουν το σεβασμό της ανεξαρτησίας, της κρίσης του οργάνου. Δυστυχώς είχαμε μία πολύ ανησυχητική στροφή πρόσφατα του Συμβουλίου της Επικρατείας σε αυτό το θέμα, το οποίο είπε δεν πειράζει, πραγματογνώμονας είμαστε, δεν είμαστε σίγουροι ότι είχε πάρει και φράγκα από την εταιρεία, μπορεί να έδωσε τη γνώμη του έτσι για την καλή του την καρδιά, καλά έκανε και συμμετείχε στη σύνθεση. 3-4 λεπτά. Ωραία. Okay. Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ έχουμε από την αμεροληψία και την ανεξαρτησία κρίσης, η οποία αν δεν γίνει σεβαστή επισύει και πειθαρχικές κυρώσεις, έχουμε υποχρέωση του δημοσίου υπαλλήλου. Έχουμε δέσμευση. Δεν είναι όπως ο ιδιωτικός υπάλληλος. Δεν είναι όπως τα στελέχη των εταιριών. Είναι πολύ σημαντική γιατί είναι και παράμετρος της νομοθεσίας, η ανεξαρτησία κρίσης. Η δημόσια διοίκηση έχει μια αρμοδιότητα που συρρυκνώνεται, ιδίως μετά τα μνημόνια, με την ιδιωτικοποίηση της νομοπαραγωγικής διαδικασίας, αλλά παραμένει σημαντική. Οι δημόσιοι υπάλληλοι ετοιμάζουμε τα νομοσχέδια, ετοιμάζουμε και τις κανονιστικές πράξεις της διοίκησης, που είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, και ιδίως μέσα από τις κανονιστικές πράξεις διακυβεύονται πολύ σημαντικά αγαθά. Το περιβάλλον. Πάλι στη μικρή μου πόλη θα αναφερθώ, στη Θεσσαλονίκη. Είναι ανοιχτό το θέμα της Διεθνούς Έκθεσης ως Μητροπολιτικό Πάρκο. Πριν 15 μέρες αναρτήθηκε νομοσχέδιο, σε χάρτη του οποίου χώθηκε σφήνα νέος πολεοδομικός χάρτης για το εκθεσιακό κέντρο. Καταλαβαίνουμε ότι αυτά τα χειρίζεται η δημόσια διοίκηση και πρέπει να έχει ανεξαρτησία κρίσης
και επαγγελματισμό. Τέλος, κάτι το οποίο σπανίως συζητούμε είναι το πώς η ανεξαρτησία κρίσης της διοίκησης επηρεάζει την απονομή της δικαιοσύνης. Για να μην γελιόμαστε. Οι διοικητικές αποφάσεις είναι θέμα μιας συζήτησης ανάμεσα σε δύο εισηγητές. Τον εισηγητή της δημόσιας διοίκησης που ετοιμάζει το φάκελο και τον στέλνει στο δικαστήριο και τον εισηγητή δικαστή, ο οποίος ετοιμάζει το φάκελο της υπόθεσης πια και τον εισάγει στο ακροατήριο και στη σύντηση. Το πώς βλέπει, πώς παρουσιάζει ο δημόσιος υπάλληλος το πραγματολογικό υλικό και το στέλνει στο δικαστήριο, επηρεάζει καθοριστικά τη διαμόρφωση της ελάσσονας. Δηλαδή, της νομικής πρότασης που καταλήγει στο συμπέρασμα. Άρα, αν φτιαχτεί ένας φάκελος χωρίς ανεξαρτησία κρίσης αυτού που το φτιάχνει, υποβάλλεται στη δικαστική εξουσία απόφαση φιλική σε κάποια συμφέροντα. Άρα, χωρίς να έχουμε υπαλλήλους με αυτό το ιδιαίτερο καθεστώς των βαριών δεσμεύσεων που παρουσίασε και το οποίο δεν μπορεί παρά να εξισορροπείται, καλά τα λέει η Σακελαροπούλου, να έχουμε δεσμεύσεις, αλλά να έχουμε και κάποιες εγγυήσεις για να υπάρχει ισορροπία. Αλλιώς δεν θα έχουμε χρηστή διοίκηση, δεν θα έχουμε κράτος δικαίου. Αυτό το σύστημα της ισορροπίας που έχει από τη μια πλευρά της ζυγαριάς τις υποχρεώσεις και από την άλλη πλευρά έχει τη μονιμότητα, είναι ο σκελετός της προστασίας των δημόσιων αγαθών, της ισότιμης προστασίας των δικαιωμάτων και των συμφερόντων όλων των μελών του κοινωνικού συνόλου και της αξιοποίησης των δυνατοτήτων του κρατικού μηχανισμού έτσι ώστε να δικαιολογείται και να νομιμοποιείται ο χαρακτηρισμός του πολιτεύματός μας ως κοινωνικής δημοκρατίας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι αν μπορούσαμε να βάλουμε ένα τίτλο σε αυτή τη συμβολή και σε αυτή την τοποθέτηση είναι ότι η μονιμότητα, η ουδετερότητα ή αλλιώς καλύτερα η ανεξαρτησία της κρίσης της δημόσιας διοίκησης είναι συστατικό στοιχείο του κοινωνικού κράτους δικαίου. Είναι προϋπόθεση για τη διασφάλιση της ισότητας και των θεσμικών εγγυήσεων και ταυτόχρονα είναι αντίβαρο στη λαφυραγώγηση της δημόσιας διοίκησης από την κυβερνητική εξουσία και αντίβαρο όμως στις διακρίσεις, στη μεροληψία, κατά την άσκηση των δημοσίων πολιτικών, αλλά και στη θέσπιση των κανόνων δικαίου, όπως ακούσαμε και στο τέλος. Το λόγο έχει η Σταυρούλα Παπαδημητρίου. Ξεκινώντας να πω ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι πολύ ενδιαφέρον να συζητάμε για τη δημόσια διοίκηση. Θα προσπαθήσω να παρουσιάσω το καινούριο πειθαρχικό ή μάλλον μερικές πτυχές του, γιατί είναι τεράστιο και το ίδιο και οι αλλαγές που φέρνει στη δημόσια διοίκηση. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι το πειθαρχικό δεν είναι μόνο η τοποθέτηση της Ιφηγένειας μου δίνει και πάτημα, γιατί το πειθαρχικό ούτως ή άλλως αυτό το σκοπό έχει, να διασφαλίσει ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι υπηρετούν το δημόσιο συμφέρον και όχι τα ιδιωτικά συμφέροντα. Όμως πειθαρχικό και έχουμε και στον ιδιωτικό τομέα. Αν και εκεί ισχύει το διευθυντικό δικαίωμα του εργοδότη να επιβάλλει ποινές και να απολύει, σύμφωνα με την αρχή του διευθυντικού δικαιώματος, παρόλα αυτά, ακόμα και εκεί, οι επιχειρήσεις από ένα μέγεθος και πάνω από 70 άτομα, πρέπει να έχουν ένα κανονισμό λειτουργίας, όπου εκεί θα προβλέπουν πειθαρχικές ποινές. Και μάλιστα ο νόμος ορίζει και το μέγεθος των πειθαρχικών ποινών, ώστε να μην είναι εξοντωτικές και να μην είναι εκδικητικές στο πρόσωπο του υπαλλήλου. Έτσι μπορεί να είναι προφορική η έγγραφη παρατήρηση, η επίπληξη ή πρόστιμο ως 25% του μισθού ή υποχρεωτική αποχή από την εργασία του, αλλά ως 10 μέρες. Ακόμα και εκεί,
στον ιδιωτικό τομέα του διευθυντικού δικαιώματος, του απόλυτου διευθυντικού δικαιώματος, ο εργαζόμενος πέρα από την επιθεώρηση εργασίας μπορεί να προσφύγει κατά αυτής της ποινής, αν τη θεωρήσει άδικη, σε μια τριμερή επιτροπή τοπική που λειτουργεί σε κάθε νομαρχία, την οποία έχει πρόεδρο επιθεωρητή εργασίας, δηλαδή ανεξάρτητο δημόσιο υπάλληλο, έχει εκπρόσωπο του ΣΕΒ και εκπρόσωπο της εργοδοσίας, δηλαδή γενικά, και εκπρόσωπο της ΓΕΣΕ. Και μετά προσφεύγει στην επιθεώρηση στα δικαστήρια. Δηλαδή, ακόμα και εκεί που είναι το απόλυτο διευθυντικό δικαίωμα, υπάρχει κάποια στοιχειώδη προστασία και σαν επιθεωρήτρια εργασίας θέλω να σας πω ότι πολλές απολύσεις ιδιωτικών υπαλλήλων έχουν πάρθει πίσω, ακριβώς επειδή στο δικαστήριο πια οι εργαζόμενοι είπαν ότι δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι δεν ήμουν καλός υπάλληλος, γιατί ποτέ δεν μου επιβλήθηκε καμία πειθαρχική ποινή μέχρι σήμερα και άρα ήταν εκδικητική η απόλυση. Τα καλά χρόνια βέβαια που μπορούσαν να ανακληθούν οι απολύσεις και υπήρχε επαναπρόσληψη. Αυτά έχουν καταργηθεί και στον ιδιωτικό τομέα, βεβαίως. Λοιπόν, η πειθαρχική διαδικασία, και για να συντομεύω, είναι πολύ σύντομη, όπως είπε και η Ιφηγένεια, είναι μια πάρα πολύ σημαντική διαδικασία για το δημόσιο τομέα. Πάρα πολύ σημαντική, υπάρχουν οι κανόνες που θα πρέπει να τηρούνται, της δίκαιης πειθαρχικής κρίσης, αμεροληψίας, της άμυνας, αναλογικότητας, της αιτιολογημένης απόφασης. Όμως, βλέπουμε ότι στην Ελλάδα το πειθαρχικό δίκαιο αλλάζει συνεχώς. Είναι μια διαδικασία η οποία, και ένα νομικό πλαίσιο, το οποίο για τους δημόσιους υπαλλήλους δεν είναι σταθερό. Γνωρίζει πολλές μεταβολές. Συνέχεια, ξεκινάμε. Ο πρώτος νόμος που προέβλεπε κάποιο πειθαρχικό ήταν ο 1900, το Προεδρικό Διάταγμα του 611 του 1977, όπου εκεί υπήρχαν ξεχωριστά πειθαρχικά συμβούλια ανάλογα με το τι βαθμό ήταν ο κάθε υπάλληλος, άλλο α, και ήταν ένα πειθαρχικό συμβούλιο που ήταν εκεί, αποτελούνταν από υπαλλήλους του ίδιου του φορέα. Ερχόμαστε στον 2683 του 1999, που εκεί λέγεται υπηρεσιακό συμβούλιο, δεν έχει γίνει ακόμα πειθαρχικό. Υπάρχει πρωτοβάθμιο και δευτεροβάθμιο. Τα πρωτοβάθμια είναι πενταμελούι και αποτελούνται κυρίως από υπαλλήλους του φορέα. Δηλαδή, κάθε φορέας έχει το δικό του υπηρεσιακό συμβούλιο που κρίνει και οι πειθαρχικές υποθέσεις. Και πάμε στο νόμο βάση του σημερινού Δημοσιοπαλληλικού Κώδικα, που είναι ο 3528 του 07. Και τότε δεν είχαμε πειθαρχικό σαν αυτοτελές διοικητικό όργανο που κρίνει τα ζητήματα της πειθαρχικής διαδικασίας, αλλά ήταν το Υπηρεσιακό Συμβούλιο που έκρινε τα ζητήματα αυτά. Μην ξεχνάμε ότι την απόφαση που παίρνει το πειθαρχικό, στην συνέχεια το υπηρεσιακό θα πρέπει να την κάνει. Δηλαδή, βγάζει μια απόφαση που δεν είναι άμεσα εκτελεστή, είναι ένα στάδιο, μια απόφαση, απόλυση ή οτιδήποτε. Εκεί λοιπόν έχουμε το δευτεροβάθμιο, αποτελείται από ένα πρόεδρο, πάλι από υπαλλήλους, θα προσπαθήσω να είμαι σύντομη πάλι από υπαλλήλους του ίδιου του φορέα και συμμετέχουν και αιρετοί. Υπάρχει το δευτεροβάθμιο πειθαρχικό συμβούλιο, όπου οι άνθρωποι προσφεύγουν σε δεύτερο βαθμό για κρίση, που συμμετέχουν και εκπρόσωποι των εργαζομένων, εκπρόσωποι της ΑΔΔ. Το 2011 άνοιξε μια μεγάλη συζήτηση, όχι τυχαία στα μνημόνια, ότι τι κακοί που είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι και η αυθαιρεσία των δημοσίων υπαλλήλων και ότι πρέπει να γίνουν τα πειθαρχικά πιο αυστηρά και όλα αυτά, για να φτάσουμε στο 4057 του 12, που είναι και κατά κάποιο τρόπο και προάγγελος του νέου πειθαρχικού που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, όπου εκεί έχουμε το πρώτο όργανο που είναι πειθαρχικό, μόνο πειθαρχικό, δεν είναι υπηρεσιακό και πειθαρχικό. Οι αιρετοί εξαφανίζονται τελείως. Ο πρόεδρος είναι δικαστικός λειτουργός. Μετά έχουμε ένα μέλος από το νομικό συμβούλιο του κράτους, εκπρόσωπο του εργοδότη πάλι, και ένα μόνιμο δημόσιο υπάλληλο διευθυντή από άλλο φορέα, όχι από το φορέα που υπηρετεί ο υπάλληλος. Και συνεχίζει να υπάρχει δευτεροβάθμιο πειθαρχικό όργανο, που ο υπάλληλος χωρίς να πληρώσει μπορεί να προσφύγει. Το 2015
αλλάζουν τα πειθαρχικά συμβούλια, παραμένουν πειθαρχικά, έχουν πια ένα μεικτό χαρακτήρα, δηλαδή έχουν πρόεδρο ένα δικαστικό, από ένα διοικητικό δικαστήριο, έχουν εκπρόσωπο από το νουσουκού, διευθυντή από άλλη δημόσια υπηρεσία και 2 ερετούς, πια γυρίζουν οι ερετοί. Είναι ένα μεικτό όργανο και βέβαια συνεχίζει να υπάρχει και η δυνατότητα προσφυγής σε δεύτερο βαθμό για τις σοβαρές κρίσεις που αφορούν τις απολύσεις και όλα αυτά. Άρα, ως τώρα έχουμε ένα μοτίβο, θα μπορούσαμε να πούμε, που ακριβώς αντιμετωπίζεται σαν μια διοικητική επιτροπή, γιατί δεν είναι δικαστήριο το πειθαρχικό, είναι μια διοικητική επιτροπή με αρμοδιότητες συγκεκριμένες από τον νόμο και ερχόμαστε στο 25. Λοιπόν, ερχόμαστε στο 25, που εκεί αλλάζει το πράγμα ριζικά από πάρα πολλές πλευρές. Το Πειθαρχικό Συμβούλιο συγκροτείται αποκλειστικά από λειτουργούς του Νομικού Συμβουλίου του κράτους, λειτουργεί είτε σε τριμελή είτε σε πενταμελή, ασκεί πειθαρχική αρμοδιότητα και σε πρώτο και σε δεύτερο βαθμό το ίδιο όργανο, μπορεί να επιβάλλει τις βαρύτερες ποινές όπως πάντα, δεν συμμετέχουν καθόλου οι εργαζόμενοι. Υπάρχει δυνατότητα μετά από αίτημα του εργαζομένου να συμμετέχει εκπρόσωπος δευτεροβάθμιας ή τριτοβάθμιας, αλλά με δικαίωμα λόγου και όχι ψήφου. Δηλαδή, στην ουσία, με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται ένα άτυπο δικαστήριο, όπου το ρόλο του δικαστή έχουν οι νομικοί εκπρόσωποι του εργοδότη. Γιατί όταν μιλάμε και για διευθυντικό δικαίωμα στον ιδιωτικό τομέα, δεν σημαίνει ότι το ασκεί ο ίδιος ο εργοδότης, αλλά και οι νόμιμοι εκπρόσωποι του, οι νομικοί του σύμβουλοι, που αυτοί στην πραγματικότητα προχωράνε και στην επιβολή των πειθαρχικών ποινών ή των απολύσεων. Ειδικά όταν μιλάμε για επιχειρήσεις ενός μεγέθους και πάνω. Άρα αυτός σημαίνει ότι έρχεται σε αυτό το μοντέλο. Το νομοσχέδιο αυτό θεωρητικά ήρθε γιατί καθυστερούσε πάρα πολύ να αποδοθεί η πειθαρχική δικαιοσύνη από τα 100 πρωτοβάθμια πειθαρχικά συμβούλια. Χωρίς να αναφέρεται πόσο χρόνο κάνει κάθε υπόθεση, χωρίς να υπάρχει κάποια αναφορά στο πού οφείλεται η καθυστέρηση, που κυρίως είναι, και το λέω επειδή είμαι για δεύτερη θητεία μέλος Πειθαρχικού Συμβουλίου και συνήθως οι καθυστερήσεις είναι από τον πρόεδρο, που ταυτόχρονα έχει και τις δικαστικές του αποφάσεις και δεν έχει χρόνο και χώνει τις εισηγήσεις στα αιρετά μέλη και σε όλους τους υπόλοιπους, γιατί δεν έχει χρόνο ούτε να προγραμματίσει τις συνεδριάσεις. Δεν γίνεται αναφορά στους λόγους της αύξησης των υποθέσεων, γιατί βλέπουμε ότι από το 2022 και μετά, ενώ είναι σταθερές οι υποθέσεις που διεκπεραιώνουν τα πειθαρχικά συμβούλια και είναι γύρω στις 1.000 κάθε χρόνο, με εξαίρεση το 25 που για κάποιο λόγο βγήκανε πολύ λιγότερες. Δεν γίνεται καν, στο λόγο δηλαδή που δημιουργούνται οι καθυστερήσεις, ούτε προκρίνεται ένα μοντέλο να δούμε ποιες είναι οι οργανωτικές αλλαγές, γιατί συνήθως όταν κάτι δεν πάει καλά πάμε σε οργανωτικές αλλαγές για να πριν το καταργήσουμε. Όμως σαφώς εδώ πέρα, επειδή πρόκειται για μια ιδιοληψία και απλά θέλει να έχει τιμωρητικό λόγο και να εισάγει, όπως είπαμε, το διευθυντικό δικαίωμα των εκπροσώπων του εργοδότη στο να κάνουν τις απολύσεις. Λοιπόν, θα πούμε ότι εδώ πέρα αυτό το πειθαρχικό έχει παράλληλα με την αλλαγή της δομής, που, όπως είπαμε, που είναι ένα για όλο το δημόσιο τομέα. Δεν υπάρχει ξεχωριστό δευτεροβάθμιο, πρωτοβάθμιο. Φεύγουν οι αιρετοί και διενεργούνται όλες οι εξετάσεις από τους νομικούς εκπροσώπους του εργοδότη, του δημοσίου δηλαδή. Εισάγεται για πρώτη φορά ως ιδιώνυμο παράπτωμα η αξιολόγηση. Την πρώτη φορά που θα παρακολουθεί την αξιολόγηση, δεν θα διευκολύνει την αξιολόγηση, αυτή είναι η ακριβή
ακριβής έκφραση, πάρνεις ποινή 2 μηνών και μετά τιμωρείσαι ακόμα και με την απόλυση, οριστική πάυση. Αυξάνονται τα πρόστιμα πάρα πολύ των αποδοχών. Προστίθενται νέα αδικήματα που μπορεί να επιβληθεί η ποινή της οριστικής πάυσης. Ενισχύονται σημαντικά οι επιπτώσεις που μπορούν να επιβληθούν εξοδοτικά οικονομικά πρόστιμα, που μπορούν να φτάσουν 30 ή 100.000 ευρώ. Εδώ έχω βάλει τα 2 άθρα, το 103 που είναι ποιος τίθεται σε αργία, πώς ψηφίστηκε το 2007 και πώς κατέληξε να είναι το 25. Με κόκκινο είναι οι διατάξεις που προσθέθηκαν με νόμο που τροποποιούσε το νόμο που ψηφίστηκε το Σεπτέμβριο του 25, το Γενάρη του 26. Γιατί έτσι όπως ψηφίστηκε το 25, χωρίς το κόκκινο, δηλαδή ακόμα και ένας δημόσιος υπάλληλος που είχε καταδικαστεί για ιδιωτική υπόθεση πρωτόδικα, αλλά ήταν σε αναστολή, θα έπρεπε να βγει σε αργία. Κάτι που σημαίνει ότι χιλιάδες δημόσιοι υπάλληλοι θα έπρεπε με την εφαρμογή του νόμου αρχή του χρόνου να βγουν σε αργία. Όπως εδώ και η παράγραφος Δέλτα, που λέει ότι ο υπάλληλος που σε βάρος του ασκήθηκε ποινική δίωξη για οποιοδήποτε κακούργημα, τελείωνε εκεί, το και εφόσον έχει παραπευθεί αμετάκλητα στο ακροατήριο, προσθέθηκε το 26, καθώς ακόμα και αυτή η ίδια κυβέρνηση που έφερε τον νόμο και αυστηροποίησε το πειθαρχικό, κατάλαβε ότι δεν μπορεί ένας άνθρωπος που δεν είναι ένοχος καν ακόμα, δηλαδή ενώ κατηγορείται αλλά δεν έχει ασκηθεί ποινική δίωξη, να βγει σε αργία. Συνεχίζει όμως, ακόμα και έτσι, να έχει καταργηθεί το τεκμήριο της αθωότητας, γιατί κάθε άνθρωπος είναι αθώος μέχρι την απόδειξη του εναντίου. Στο δυτικό νομικό κόσμο, νομίζω. Εδώ είναι οι πειθαρχικές ποινές που μπορούσαν να επιβληθούν το 2007 και το 2025. Ριζική η αλλαγή και η εικόνα, ναι, που έχουμε. Τώρα υπάρχουν πολλά νομικά ζητήματα που και στο προσφυγή που έχει κάνει η ΑΔΔ προς το ΣΤΕ με αφορμή τη συγκρότηση του πειθαρχικού οργάνου, τα έχει αναθέσει. Όπως είπε και συνέχεια με την Ιφηγένεια, οι δημόσιοι υπάλληλοι τελούν σε ειδική σχέση με το δημόσιο. Υπάρχουν... οπότε είναι το άρθρο 103 του Συντάγματος. Όπως είπαμε και πριν, ο πειθαρχικός έλεγχος, το όργανο αυτό, δηλαδή των νομικών συμβούλων, έρχεται και σε σύγκρουση με τη διαδικασία όπως ήταν ένα εσωτερικό όργανο του δημοσίου, που το να είναι ενιαίο. Η κατάργηση των ερετών εκπροσώπων, δηλαδή που υπήρχε, που, όπως είδαμε από την αρχή, οι άνθρωποι του ίδιου του φορέα συμμετείχαν, που γνωρίζουν και τις διαδικασίες. Τώρα εξοβελίζονται και είναι ένα θέμα πολύ σημαντικό. Είναι ότι αυτό το όργανο συμμετέχουν, είπαμε, οι νομικοί σύμβουλοι του εργοδότη και δεν υπάρχει δικαίωμα προσφυγής, κάτι που στέλνει τους εργαζόμενους στα δικαστήρια, που έχει πολύ μεγάλο κόστος, χρόνο αναμονή, ενώ είναι σε αργίες περισσότερες φορές. Εδώ να πούμε και 2 θετικά σημεία που έχει, τα οποία θα μπορούσαν να περάσουν σε τροπολογία, που ένα είναι εισάγει κάτι που θα έπρεπε να έχει γίνει από την αρχή, από την ψήφιση, από την κύρωση της Σύμβασης 190 για τη βία και την παρενόχληση στο δημόσιο, και το εισάγει σαν παράπτωμα, δηλαδή την άσκηση βίας και παρενόχλησης, και εισάγει και τα ζητήματα της φυλής. Κάτι άλλο που εισάγει πρώτη φορά το πειθαρχικό δίκαιο είναι η πειθαρχική συνδιαλλαγή. Είναι τρομακτική. Είναι, δηλαδή, ο εργαζόμενος μπορεί να δηλώσει ένοχος, σε ποιον όμως, έχει 2 φάσεις. Ένα, μπορεί να δηλώσει ένοχος, πριν προσπαθώ να κάνω μια περίληψη για να είμαι σύντομη, μπορεί να δηλώσει ένοχος στον ίδιο του στον πειθαρχικό του προϊστάμενος, να κάνει ένα πρακτικό πειθαρχικής συναλλαγής όπου ρητά αποδέχεται ότι είναι ένοχος, να το στείλει στο Πειθαρχικό Συμβούλιο και να κρίνει το Πειθαρχικό Συμβούλιο αν θα το δεχτεί.
αν κάνει ή μπορεί να κάνει πειθαρχική συνδιαλλαγή με το Πειθαρχικό Συμβούλιο, το νέο του δημοσίου τομέα που συγκροτείται τώρα, και πάλι να το κρίνει, αλλά το αποτέλεσμα αυτής της κρίσης δεν μπορεί να προσφύγει δικαστικά. Είναι πραγματικά, πέρα από το ιδεολογικό, ότι είναι μια δήλωση κοινωνικό φρόνημα, ότι είμαι ένοχος και ανοίγει τόσα πράγματα. Δηλαδή, με τι κριτήρια ο πειθαρχικά προϊστάμενος θα αποδέχεται ή δεν θα αποδέχεται. Πώς θα χρησιμοποιείται αυτή η δήλωση της ενοχής του. Που πραγματικά, διαβάζοντάς το, μόνο να τρομάξει μπορεί κανένας. Οπότε, συνεκλίνοντας, να πω ότι συνεχίζοντας λοιπόν από την Ιφηγένεια, πραγματικά θα έλεγα ότι με τον τρόπο αυτό, με το πειθαρχικό νομοσχέδιο, είναι ένας προάγγελος της άρσης της μονιμότητας. Ναι, εμείς σαν δημόσιοι υπάλληλοι δεν θέλουμε οι συνάδελφοί μας που κάνουν σοβαρές πράξεις και που δεν υπερασπίζονται το δημόσιο συμφέρον να είμαι στο πλευρό τους. Δεν τους υπερασπιζόμαστε. Η δίκαιη τιμωρία είναι σημαντική για ένα κράτος δικαίου, όμως αυτό το πλαίσιο που είναι κινούμενη άμμος δεν συμβάλλει καθόλου. Η αυστηροποίηση των ποινών δεν συμβάλλει καθόλου. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ και τη Σταυρούλα. Δύο σημεία, ότι το ζήτημα του των πειθαρχικών ποινών και του πειθαρχικού δικαίου δεν είναι ζήτημα αποκλειστικά εργασιακό, είναι πολιτιακό, γιατί ένα κράτος το οποίο τιμωρεί εκ των έσω δεν μπορεί να είναι διαφανές εξωτερικά και σε σχέση με τους πολίτες. Και ένα δεύτερο σημείο που υπήρξε και μέσα στην τοποθέτηση είναι το ερώτημα αν η μονιμότητα εμποδίζει την αξιολόγηση. Αυτή η αξιολόγηση δεν αποσκοπεί στη βελτίωση της διοίκησης, αντίθετα, είναι ένα εργαλείο πίεσης συμπληρωματικά με το πειθαρχικό, γιατί από τη μία κατατάσσεσαι και από την άλλη τιμωρείσαι ως ένα πλέγμα που συγκροτείται για τους δημοσίους υπαλλήλους. Και επόμενος ομιλητής, ο Γιώργος Πανουδάκης. Καλημέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω και εγώ το Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης Αποφύτων για την πρόσκληση στη σημερινή εκδήλωση. Και να πω και κάτι που θεωρώ ότι πρέπει να το επισημάνουμε. Είναι σημαντικό να γίνονται τέτοιες εκδηλώσεις που ακούγεται η φωνή των εργαζομένων στο δημόσιο, των αποφύτων και των επιστημόνων, οι οποίοι γνωρίζουν τη δημόσια διοίκηση και τις δημόσιες πολιτικές, και όχι εκδηλώσεις απλά θεάματος που μιλάνε δημοσιογράφοι αμφιβόλου ποιότητας και στελέχη ιδιωτικών επιχειρήσεων. Όσον αφορά το θέμα, λοιπόν, το οποίο θα προσπαθήσω να προσεγγίσω, είναι η συμβουλοκρατία. Δηλαδή, η εξάρτηση των κυβερνήσεων και των κρατών στην χάραξη και στην υλοποίηση πολιτικών από ιδιωτικούς συμβούλους, από επιχειρήσεις οι οποίες παρέχουν συμβουλές, όπως είναι η PwC, η Ernst Young, η McKinsey. Να διευκρινίσουμε από την αρχή ότι σε αυτό το φαινόμενο δεν αναφερόμαστε, δεν περιλαμβάνονται οι μετακλητοί, οι οποίοι, όπως ανέφερε και ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου, έχουν ξεπεράσει κάθε ρεκόρ. Τα τελευταία έτη, και συγκεκριμένα στο πλαίσιο και του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, διαπιστώνουμε ότι και στη χώρα μας υπάρχει αύξηση των εξωτερικών αναθέσεων βασικών πυρηνικών λειτουργιών του κράτους, όπως είναι η χάραξη, ο σχεδιασμός και η υλοποίηση δημόσιων πολιτικών. Στην ουσία, συγκροτείται ένα παράλληλο δίκτυο διοίκησης ανταγωνιστικό προς το επίσημο. Σύμφωνα με στοιχεία μιας πρόσφατης έκθεσης που έκανε το Solomon, το Παρατηρητήριο Βουλή Watch και το Ινστιτούτο Heinrich Bell, το 2019 η ετήσια αξία των σχετικών συμβάσεων ήταν 7.200.000. Το 2022 98 εκατομμύρια, το 2023 223 εκατομμύρια, το 2024 597 εκατομμύρια, το 2025 585 εκατομμύρια ευρώ.
Έχουν σημασία αυτοί οι αριθμοί και θα ήθελα να τους κρατήσουμε, ειδικά όταν απορρίπτεται από την κυβέρνηση τακτικά, σε μόνιμη βάση, κάθε αίτημα επαναφοράς του 13ου και 14ου μισθού. Πρακτικά, αυτές οι συμβουλευτικές εταιρείες εμπλέκονται στην παραγωγή δευτερογενούς και πρωτογενούς νομοθεσίας, φτιάχνουν σχέδια οργανισμών, φτιάχνουν αποφάσεις, εκπαιδευτικό υλικό, ενημερωτικά εγχειρίδια προς τους πολίτες, χρονοδιαγράμματα έργων, προϋπολογισμούς, εκπονούν εκθέσεις τεκμηρίωσης και μελέτες αξιολόγησης. Ακόμα περισσότερο όμως, είναι ιδιωτικές εταιρείες οι οποίες φτιάχνουν το σχέδιο, σχεδιάζουν τη γραπτή δοκιμασία για τους υπηρεσιακούς γραμματείς και τους διοικητές νοσοκομείων και υγειονομικών περιφερειών και νοσοκομείων. Η εν λόγω λοιπόν πολιτική έχει συγκεκριμένες συνέπειες. Πρώτα απ' όλα, δημοκρατικό έλλειμμα, λογοδοσία και απουσία θεσμικής αυτονομίας. Η πολιτική εξουσία έχει μετατοπιστεί στον ιδιωτικό τομέα. Οι σύμβουλοι αυτοί ούτε εκλέγονται ούτε ελέγχονται κοινοβουλευτικά. Αναφέρθηκε και πριν από την συνταγματολόγο την κυρία Καμτσίδου, δεν δεσμεύονται από τις αρχές της δημόσιας διοίκησης. Και βεβαίως δεν υπάρχει καμία απουσία, καμία θεσμική εγγύηση της αυτονομίας. Είναι κάτι που αναδεικνύει και τη σημασία της μονιμότητας. Έτσι. Η δημόσια διοίκηση έχει ανεξαρτησία λόγω της μονιμότητας. Το δεύτερο είναι ότι αποθαρρύνει την ανάπτυξη εσωτερικής τεχνογνωσίας και οδηγεί στην εξάρτηση από εξωτερικές πηγές τεχνογνωσίας. Αποδυναμώνει τη θεσμική μνήμη και συνέχεια της δημόσιας διοίκησης και βέβαια αποειδικεύει το υψηλά ειδικευμένο ανθρώπινο δυναμικό, το οποίο καταλήγει να ασχολείται με τυποποιημένες διαδικασίες. Το τρίτο πολύ σοβαρό ζήτημα έχει να κάνει με τη σύγκρουση συμφερόντων. Προκύπτει ένα πολύ σοβαρό λοιπόν πρόβλημα όταν τα ίδια νομικά πρόσωπα ή ακόμα και τα ίδια φυσικά πρόσωπα είναι σύμβουλοι και στο δημόσιο αλλά και σε επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται σε συναφείς κλάδους. Το τελευταίο είναι το κόστος και αποτελεσματικότητα. Η ανάθεση λοιπόν έργων στον ιδιωτικό τομέα προκαλεί επιβάρυνση στον προϋπολογισμό, σημαντικά μεγαλύτερη από το αν αξιοποιούσαμε τους υφιστάμενους πόρους ως δημόσια διοίκηση. Δεύτερον, δεν υπάρχουν εκθέσεις χρησιμότητας και αξιολόγησης. Δηλαδή, έχει εξετάσει κανείς πραγματικά χρειαζόταν αυτή η ανάθεση ή είχε κάποιο αποτέλεσμα, αξιοποιήθηκε από την πολιτική ηγεσία. Τρίτον, υπάρχει στο δημόσιο τομέα ανθρώπινο δυναμικό συγκριτικά με αυτούς τους συμβούλους πολύ πιο εξειδικευμένο. Είτε είναι απόφοιτοι της δημόσιας διοίκησης, της εθνικής σχολής, είτε είναι διδάκτορες, είτε είναι κάτοχοι μεταπτυχιακών. Ένα προσωπικό το οποίο γνωρίζει και αντιλαμβάνεται τις ανάγκες των ωφελουμένων. Και αυτό είναι κάτι που δεν το ξέρει ο σύμβουλος σε καμία περίπτωση και δεν μπορεί να αντικατασταθεί από την παροχή κάποιων στοιχείων. Δεν ξέρει και δεν μπορεί να ξέρει τις ανάγκες που έχουν τα άτομα με αναπηρία, οι ηλικιωμένοι ή οι άστεγοι. Θέλω έτσι πολύ σύντομα να αναφέρω 3 έργα που έχουν ανατεθεί στο Υπουργείο που εργάζομαι, στο Υπουργείο Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας, για να καταλάβετε όλοι ότι μπορούσαν να έχουν διεκπεραιωθεί από τις ίδιες υπηρεσίες. Χαρτογράφηση του συστήματος κοινωνικής προστασίας στην Ελλάδα, κόστος 135.000 ευρώ. Μελέτη εθνικής στρατηγικής για τη στεγαστική πολιτική, κόστος 540.000 ευρώ. Μεθοδολογία για την ανάλυση και την αξιολόγηση δεδομένων που αφορούν τη συμπερίληψη και τη μισθολογική διαφάνεια των επιχειρήσεων, 1.700.000. Η πρώτη σκέψη που μας έρχεται στο μυαλό ίσως είναι ότι δεν χρειαζόμαστε εξειδικευμένη γνώση και τεκμηρίωση. Όμως στην πραγματικότητα, για να είμαστε ρεαλιστές και να αντιμετωπίζουμε την πραγματικότητα με πραγματισμό, υπάρχει ανάγκη για γνώση. Και αυτό οφείλεται πολύ συνοπτικά σε 3 παράγοντες. Πολυπλοκότητα. Οι σύγχρονες κρίσεις, όπως είδαμε και από την πανδημία, αλλά και από την κλιματική αλλαγή, καθώς και τα προβλήματα που παρουσιάζουν τα μεγάλα θεσμικά συστήματα, το ασφαλιστικό, το φορολογικό και το τραπεζικό, δεν μπορούν να επιλύονται μόνο βάσει σκοπιμοτήτων, πολιτικού ενστίκτου ή συντεχνιακών πιέσεων. Δεύτερον, η εφαρμογή των δημόσιων πολιτικών και των προγραμμάτων απαιτεί τεκμηρίωση, απαιτεί δεδομένα.
Για παράδειγμα, με ποια κριτήρια θα επιλεγούν οι ωφελούμενοι ενός προγράμματος ή οι δικαιούχοι ενός επιδόματος, ή πώς θα ρυθμιστεί μια αγορά. Και τρίτον, όλα τα παραπάνω διασφαλίζουν μια διαφάνεια και λογοδοσία στη δράση της δημόσιας διοίκησης. Πώς λοιπόν θα αντιμετωπίσουμε αυτή τη συνθήκη? Το πρώτο είναι να ενισχύσουμε την διοικητική ικανότητα της δημόσιας διοίκησης. Υπάρχει το πετυχημένο παράδειγμα του Συμβουλίου Οικονομικών Εμπειρογνωμόνων, των μονάδων εμπειρογνωμόνων κοινωνικών υποθέσεων, που μπορούμε να ακολουθήσουμε, να δημιουργηθούν αντίστοιχες μονάδες στα Υπουργεία, σε μεγάλους δήμους και περιφέρειες, στελεχωμένες με μόνιμο προσωπικό διαφόρων ειδικοτήτων, μηχανικοί, οικονομολόγοι, επιστήμονες πληροφορικής. Το δεύτερο είναι να εκπαιδευτεί το προσωπικό του δημόσιου τομέα σε σύγχρονα εργαλεία, για παράδειγμα στον τομέα της διοίκησης έργου ή σε προγράμματα μικροπροσωμείωσης πολιτικών, όπως είναι το Euromode της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το τρίτο, επέκταση και αναβάθμιση των διυπουργικών και ενδοϊπουργικών ομάδων εργασίας, προκειμένου να αντιμετωπίζονται σύνθετα ζητήματα δημόσιων πολιτικών. Συνεργασία με την Ελστάτ και τα πανεπιστήμια και βέβαια άμεση βελτίωση των αποδοχών ως κίνητρο για την προσέλκυση των επιστημόνων και τη βελτίωση της παραγωγικότητας. Επίσης, είναι πολύ σοβαρό να έχουμε μεταφορά τεχνογνωσίας, να υπάρχουν ρήτρες στις συμβάσεις με αναδόχους, οι οποίοι να έχουν την υποχρέωση να εκπαιδεύουν δημοσίους υπαλλήλους. Και βέβαια τα παραδοτέα να είναι πλήρως τεκμηριωμένα με ανοιχτά και προσβάσιμα δεδομένα. Οι αναθέσεις, αν επαναλαμβάνονται, δηλαδή αν μια λειτουργία ανατίθεται περισσότερες από ένα συγκεκριμένο αριθμό φορών, να εξετάζεται η εσωτερικοποίησή της. Ο δεύτερος άξονας είναι διαφάνεια και λογοδοσία. Χρειαζόμαστε ένα ψηφιακό μηχανισμό που να παρακολουθεί αναλυτικά τη διαδρομή της δημόσιας δαπάνης, από την προκήρυξη ως την τελική πληρωμή. Δηλαδή, μια αναβάθμιση του προγράμματος της Διάβγεια. Υπάρχουν σχετικές προτάσεις και από κόμματα και από φορείς. Υποχρεωτική ανάρτηση των υπεργολαβιών. Όταν μια εταιρεία, π.χ. η PwC, αναλαμβάνει ένα έργο, στη συνέχεια το αναθέτει σε άλλες εταιρείες. Αυτό δεν φαίνεται πουθενά. Αξιολόγηση από θεσμούς ελέγχου. Πώς είναι το ελεγκτικό συνέδριο. Καταγραφή των αναθέσεων ανά εταιρεία και ιστορικό προηγούμενων έργων. Τρίτος άξονας, η ρύθμιση σύγκρουση συμφερόντων. Υποχρεωτική δήλωση πελατολογίου σε κρίσιμους τομείς. Απαγόρευση παροχής υπηρεσιών σε ιδιωτικούς φορείς, επιχειρήσεις που επηρεάζονται άμεσα από την πολιτική που σχεδιάζει ο σύμβουλος. Και τρίτον, χρονική περιορισμή μετακίνησης των στελεχών από δημόσιες θέσεις σε ιδιωτικές επιχειρήσεις. Τέταρτον, θεσμικός περιορισμός του ρόλου των συμβούλων, πλαφών του ετήσιου προϋπολογισμού και τεκμηρίωση της αναγκαιότητας μιας ανάθεσης ή ενός έργου και της αδυναμίας διεκπεραίωσής του με ίδιους πόρους. Συμπέρασμα, λοιπόν. Ποια είναι η αιτία για αυτή τη συνθήκη? Είναι μια κακοδιαχείριση, είναι μια αναπαραγωγή και ανατροφοδότηση του πελατειακού κράτους ή μια στρατηγική ιδιωτικοποίηση του πυρήνα των κρατικών λειτουργιών? Προφανώς λοιπόν και είναι όλα τα παραπάνω, ωστόσο το κέντρο βάρους είναι το τρίτο. Είναι μια στρατηγική ιδιωτικοποίηση βασικών λειτουργιών. Γυρίζουμε λίγο πίσω στο χρόνο. Επικράτηση του νεοφιλελευθερισμού σε ΗΠΑ και Μεγάλη Βρετανία, κυβερνήσεις Ρίγκαν και Θάτσερ, και ταυτόχρονα μετατόπιση πολλών σοσιαλδημοκρατικών κομμάτων προς μια κεντρώα και φιλελεύθερη προσέγγιση, η οποία ονομάστηκε Τρίτος Δρόμος. Κυβερνήσεις Μπλερ, Σρέντερ και Κλίντον. Εκείνη ακριβώς την περίοδο επιλέγεται λοιπόν το New Public Management ως ένα βασικό εργαλείο, μια βασική θεωρία στο δημόσιο τομέα. Είναι μια ιδέα η οποία βασίζεται στο ότι ο δημόσιος τομέας πρέπει να λειτουργεί με αυστηρά ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια και αξίες, προκειμένου να αυξήσει την αποδοτικότητά του. Η υιοθέτηση αυτής της διοικητικής λογικής και φιλοσοφίας οδήγησε σε αυξημένη ζήτηση για συμβούλους. Εν κατακλείδη, λοιπόν, το δίλημμα στο οποίο θα πρέπει να απαντήσουμε είναι απλό, επίκαιρο και διατυπώνεται ως εξής. Θέλουμε μια δημόσια διοίκηση ανίσχυρη, υποστελεχωμένη, που αναπτύσσει συστηματικούς και διαφανείς δεσμούς με τους εργολάβους των ιδιωτικών επιχειρήσεων παροχής συμβουλευτικών υπηρεσιών, ή μια δημόσια διοίκηση κατάλληλα στελεχωμένη, που θα αξιοποιεί το ανθρώπινο δυναμικό της, που θα παράγει γνώση και καινοτομία και θα λειτουργεί επί τη βάση των θεμελιωδών αρχών της. Νομίζω ότι ως επιστήμονες, ως πολίτες αλλά και ως δημόσιοι υπάλληλοι, πρέπει χωρίς προϋποθέσεις και αστερίσκους να επιλέγουμε πάντα το δεύτερο. Ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε πολύ και τον Γιώργο Σπανουδάκη. Το ανέφερε στην ομιλία του. Την ίδια στιγμή που γράφεται και αποφασίζεται ότι δεν υπάρχει ο δημοσιονομικός χώρος για την αύξηση του 13ου και 14ου μισθού, με την αιτιολογία ότι ζούμε αρκετά αξιοπρεπώς, οπότε το παραπάνω εισόδημα είναι πολυτέλεια. Την ίδια στιγμή, σύμφωνα με τα νούμερα που είπε, υπάρχει αύξηση των κρατικών δαπανών και μόλις και σε ένα έτος διαφορά για τις συμβουλευτικές εταιρείες κατά 8.000%. Ένα δεύτερο σημείο είναι ότι οι ιδιωτικές εταιρείες παροχής συμβουλευτικών υπηρεσιών δεν εκλέγονται, δεν ελέγχονται από τη Βουλή, δεν υπόκειται στον έλεγχο του ΑΣΕΠ και το δημοκρατικό έλλειμμα στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν είναι μία αφηρημένη έννοια, είναι πολύ συγκεκριμένο και πολύ οριοθετημένο και μέσα στον πυρήνα της δημόσιας διοίκησης. Το λόγο έχει ο Γρηγόρης Θεοδωράκης, για να κλείσουμε από την πλευρά των ομιλιών. Καλημέρα σε όλες και όλους. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συναπόφοιτοι, φίλες και φίλοι, ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση, τον Πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΝΑΠ. Είναι μεγάλη χαρά για μένα που βρίσκομαι σήμερα εδώ και είμαι σίγουρος, κρίνοντας από την ποιότητα των συμμετεχόντων, ότι θα γίνει μια εξαιρετική εκδήλωση και θα εξαχθούν χρήσιμα συμπεράσματα. Φίλες και φίλοι, αναμφίβολα ζούμε σε μια εποχή μεγάλων αλλαγών στη δημόσια διοίκηση. Αλλαγών τεχνολογικών, αλλαγών και θεσμικών. Η ψηφιακή διακυβέρνηση επεκτείνεται, οι νέες τεχνολογίες έχουν μπει για τα καλά στη ζωή μας, η ανάλυση μεγάλων δεδομένων εισέρχεται όλο και περισσότερο στη λειτουργία του κράτους. Η τεχνητή νοημοσύνη αρχίζει να επηρεάζει τον τρόπο με τον οποίο λαμβάνονται διοικητικές αποφάσεις. Σε πολλά πεδία, η διοίκηση γίνεται ταχύτερη. Οι διαδικασίες απλοποιούνται και η γραφειοκρατία μειώνεται ή δείχνει να μειώνεται. Και αυτό είναι θετικό. Αλλά ταυτόχρονα προκύπτει και ένα μεγάλο ερώτημα. Σε αυτό το νέο περιβάλλον, ποιος είναι ο ρόλος των ανθρώπων που στελεχώνουν τη δημόσια διοίκηση? Ποιος είναι ο ρόλος ειδικότερα των αποφύτων της Εθνικής Σχολής Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης? Η απάντηση δεν αφορά μόνο την αποτελεσματικότητα της δημόσιας διοίκησης. Αφορά κάτι βαθύτερο. Αφορά τη δημοκρατική λειτουργία του κράτους. Γιατί η δημόσια διοίκηση δεν είναι απλά ένας τεχνικός μηχανισμός. Δεν είναι απλώς μια υπηρεσία ή μια εφαρμογή που διαχειρίζεται δεδομένα. Η δημόσια διοίκηση είναι θεσμός. Θεσμός που υπηρετεί την νομιμότητα. Θεσμός που προστατεύει την ισότητα των πολιτών. Θεσμός που διαχειρίζεται τους δημόσιους πόρους, οφείλει τουλάχιστον, με διαφάνεια και λογοδοσία. Και όταν αυτές οι αρχές δοκιμάζονται, δεν είναι οι αλγόριθμοι που μπορούν να τις υπερασπιστούν. Είναι οι άνθρωποι. Και οι θεσμοί. Κυρίες και κύριοι, ζούμε σε μια εποχή αυξανόμενης δυσπιστίας των πολιτών προς το κράτος και τις λειτουργίες του. Στη δημόσια συζήτηση συζητούν κυριαρχά υποθέσεις που αφορούν απευθείας αναθέσεις, υποθέσεις κακοδιαχείρισης δημόσιων πόρων, ερωτήματα για τη διαφάνεια των διαδικασιών, ερωτήματα για την ποιότητα των θεσμών. Η εικόνα που διαμορφώνεται πολλές φορές είναι ότι οι θεσμικές εγγυήσεις υποχωρούν, ότι οι διαδικασίες παρακάμπτονται, ότι η ισορροπία ανάμεσα στην πολιτική εξουσία και τη διοίκηση μεταβάλλεται. Μέσα σε αυτό το περιβάλλον, η συζήτηση για το ρόλο των στελεχών της δημόσιας διοίκησης αποκτά όλο και μεγαλύτερη σημασία. Διότι όσο πιο σύνθετο γίνεται το κράτος, τόσο μεγαλύτερη γίνεται και η ανάγκη για θεσμική ευθύνη. Η τεχνολογία πράγματι αλλάζει τη διοίκηση και θα την αλλάξει πολύ πιο ραγδαία στο μέλλον. Η τεχνητή νοημοσύνη επεξεργάζεται τεράστιους όγκους δεδομένων. Μπορεί να προτείνει λύσεις. Μπορεί να επιταχύνει τη λήψη αποφάσεων. Δεν έχει όμως δημοκρατική νομιμοποίηση. Δεν λογοδοτεί. Δεν μπορεί να υπερασπιστεί το δημόσιο συμφέρον όταν συγκρούεται με ισχυρά συμφέροντα. Ακριβώς γι' αυτό η ανθρώπινη κρίση γίνεται ακόμη πιο σημαντική. Τώρα είναι που αναδεικνύεται στον απόλυτα κρίσιμο παράγοντα για να οριοθετήσει όπου χρειάζεται το τεχνολογικό κύμα και να του δώσει την κατεύθυνση που απαιτεί η ίδια η δημοκρατία. Και ακριβώς γι' αυτό είναι απαραίτητη, είναι κρίσιμη η ύπαρξη ενός ισχυρού επαγγελματικού σώματος δημοσίων λειτουργών. Ένα σώμα που δεν εξαρτάται από πολιτικές εναλλαγές, που δεν λειτουργεί με όρους κομματικής εύνοιας, που υπηρετεί την νομιμότητα και τη θεσμική συνέχεια του κράτους. Η μονιμότητα των δημοσίων υπαλλήλων συχνά παρουσιάζεται ως πρόβλημα. Στην πραγματικότητα, αποτελεί θεσμική εγγύηση.
Τα είπε πολύ καλύτερα από μένα η αγαπητή καθηγήτρια Ιφηγένεια Καμτσίδου. Εγώ αυτό που θέλω να προσθέσω είναι ότι η μονιμότητα σε κάθε περίπτωση προστατεύει τα στελέχη της διοίκησης από πολιτικές πιέσεις και πιέσεις ισχυρών συμφερόντων. Τους επιτρέπει να εφαρμόζουν τον νόμο. Τους επιτρέπει να υπερασπίζουν το δημόσιο συμφέρον. Εμείς, οι απόφοιτοι της Εθνικής Σχολής Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης, ενσαρκώνουμε ακριβώς αυτή τη θεσμική λογική. Επιλεγόμαστε μέσα από μια, το γνωρίζουμε όλοι, ιδιαίτερα απαιτητική και επίπονη διαδικασία. Εκπαιδευτήκαμε συστηματικά και επαγγελματικά και καλούμαστε να υπηρετήσουμε τη διοίκηση με γνώση, επαγγελματισμό και αίσθημα ευθύνης. Φίλες και φίλοι, πριν από χρόνια η χώρα μας πέρασε μια βαθιά οικονομική κρίση. Μια κρίση που οδήγησε στη χρεοκοπία του κράτους. Ακολούθησαν μνημόνια, σκληρές δημοσιονομικές πολιτικές, χάσαμε το 1/4 του ΑΕΠ, είδαμε χιλιάδες συμπολίτες μας επαγγελματίες να καταστρέφονται, είδαμε χιλιάδες συμπολίτες μας να βρίσκονται σε αδιέξοδο, είδαμε ίσως τα καλύτερα μυαλά της χώρας να φεύγουν στο εξωτερικό. Αλλά βέβαια η κρίση αυτή δεν ήταν κεραυνός εν αιθρία. Είχε προηγηθεί κάτι άλλο. Μια μακρά περίοδος ηθικής χρεοκοπίας. Χρεοκοπίας αξιών, χρεοκοπίας θεσμών. Και φοβάμαι ότι σήμερα, παρότι η εμπειρία αυτής της περίοδου είναι νοπή ακόμη, επαναλαμβάνονται ορισμένα από τα ίδια φαινόμενα. Τεράστια ποσά διακινούνται μέσω απευθείας αναθέσεων σε εταιρείες που δημιουργούνται την προηγούμενη μέρα ή μέσω κλειστών διαδικασιών, μέσω πρακτικών που συχνά δεν χαρακτηρίζονται από διαφάνεια. Ανέφερε ο Γιώργος Πανουδάκης ένα στοιχείο, με βάση την έρευνα του Βουλή Watch που έχει δημοσιεύσει Καθημερινή, η δαπάνη για συμβουλευτικές υπηρεσίες αυξήθηκε 80 φορές πάνω. 80, δεν το λέω, επί 80. Το νούμερο, Γιώργο, ήταν από 7 εκατομμύρια, πήγε σε σχεδόν 600, αν θυμάμαι καλά. Η αύξηση είναι εντυπωσιακή και γεννά εύλογα ερωτήματα. Παράλληλα, παρατηρείται μια γενικότερη τάση ανάθεσης λειτουργιών του κράτους σε εξωτερικούς συνεργάτες. Και αυτό υπόθηκε. Μια λογική outsourcing, μια λογική έμεσων ιδιωτικοποιήσεων. Το ερώτημα όμως είναι απλό. Ποιος θα διασφαλίσει ότι οι δημόσιοι πόροι χρησιμοποιούνται με διαφάνεια? Ποιος θα διασφαλίσει ότι το δημόσιο συμφέρον προστατεύεται? Η απάντηση είναι μία. Η δημόσια διοίκηση και οι άνθρωποι της. Λειτουργοί που γνωρίζουν τη διοικητική διαδικασία. Λειτουργοί που κατανοούν το νομικό πλαίσιο. Λειτουργοί που έχουν την αυτοπεποίθηση να εφαρμόσουν τον νόμο. Και όταν χρειάζεται να αντισταθούν σε πρακτικές που τον παραβιάζουν. Σήμερα και ακόμη περισσότερο στο μέλλον, η διαχείριση των δημόσιων πόρων θα είναι ιδιαίτερα σύνθετη. Τα μεγάλα έργα αυξάνονται. Τα ευρωπαϊκά προγράμματα πολλαπλασιάζονται. Οι τεχνολογικές επενδύσεις μεγαλώνουν. Η τεχνητή νοημοσύνη δημιουργεί νέα ερωτήματα. Ερωτήματα για την προστασία των δεδομένων. Ερωτήματα για την προστασία των δικαιωμάτων. Για τα όρια της διοικητικής εξουσίας. Σε αυτό το περιβάλλον, η ύπαρξη ενός ισχυρού σώματος. Συγγνώμη για την ταλαιπωρία. Σε αυτό το περιβάλλον, λοιπόν, η ύπαρξη ενός ισχυρού σώματος διοικητικού δεν είναι πολυτέλεια, είναι αναγκαιότητα. Κυρίες και κύριοι, είναι αλήθεια ότι ο δημόσιος τομέας έχει προβλήματα. Το γνωρίζουμε όλοι. Και πολλές φορές, τις περισσότερες θα έλεγα, οι πολίτες αγανακτούν στην καθημερινή εμπειρία τους με το δημόσιο. Αξίζει όμως να θέσουμε ένα ερώτημα. Πώς κατανέμεται πραγματικά η ευθύνη, πόσο ευθύνονται οι υπάλληλοι και πόσο οι πολιτικές επιλογές? Και άραγε ο καλύτερος δημόσιος υπάλληλος του κόσμου, πώς μπορεί να λειτουργήσει μέσα σε ένα καθεστώς πολυνομίας, σε ένα σύστημα κακονομίας και αντιφατικών ρυθμίσεων, σε ένα περιβάλλον πελατειακών παρεμβάσεων ή σε συνθήκες υποστελέχωσης σε κρίσιμους τομείς και με ιδιαίτερα χαμηλές αμοιβές που δεν ανταποκρίνονται στην ευθύνη και στις αρμοδιότητες τις οποίες έχουν. Το δημόσιο θα αλλάξει. Είναι γεγονός. Οι τεχνολογικές εξελίξεις θα φέρουν μεγάλες μεταβολές. Οι διαδικασίες θα γίνουν πιο απλές, πιο γρήγορες, πιο αποτελεσματικές και δεν πρέπει να είμαστε τεχνοφοβικοί. Αλλά ακριβώς γι' αυτό χρειαζόμαστε όσο ποτέ τη θεσμική μνήμη, τη θεσμική συνέχεια. Χρειαζόμαστε λειτουργούς που θα υπηρετούν με υψηλό αίσθημα καθήκοντος στο Σύνταγμα, τη δημοκρατία, το δημόσιο συμφέρον. Και γι' αυτό, σήμερα που επανέρχεται στη δημόσια συζήτηση το θέμα της μονιμότητας των δημοσίων υπαλλήλων, κατά τη γνώμη μου με τρόπο επιπόλαιο, εμείς, οι απόφοιτοι της Εθνικής Σχολής Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης, οφείλουμε να βγούμε μπροστά. Να βρεθούμε στην πρώτη γραμμή της διοίκησης. Όχι με όρους ελιτισμού, με όρους ευθύνης, με όρους υπηρεσίας προς την κοινωνία, με όρους υπεράσπισης διαφάνειας.
και της δικαιοσύνης. Θα ήθελα να κλείσω με 3 απλές σκέψεις. Χωρίς ισχυρή δημόσια διοίκηση δεν υπάρχει ισχυρή δημοκρατία. Χωρίς ισχυρά θεσμικά αναχώματα η τεχνολογία γίνεται εξουσία χωρίς έλεγχο. Και χωρίς ανεξάρτητους δημόσιους λειτουργούς το κράτος χάνει τη μνήμη, τη συνέχειά του, αλλά και κάτι περισσότερο. Κινδυνεύει η ίδια υπόστασή του, όπως έχει διαμορφωθεί μέσα από αιώνες πνευματικών αναζητήσεων και αγώνες και σκληρούς αγώνες. Ως θεματοφύλακας της δικαιοσύνης, της ισότητας, της κοινωνικής προόδου, της ίδιας της δημοκρατίας. Αυτή την υπόσταση, αυτή την κατάκτηση πρέπει να υπερασπιστούμε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ και τον τελευταίο μιλητή Γρηγόρη Θοδωράκη. Συνοψίζοντας, νομίζω ότι το ερώτημα είναι αν εμείς οι απόφοιτοι ως κομμάτι του δημοσιοϊπαλληλικού κινήματος, που στελεχώνουμε μια δημόσια διοίκηση που βρίσκεται σε μια κατάσταση αποδόμησης, αν θα γίνουμε και οι πρωταγωνιστές στο πλευρό των υπολείπων δημοσίων υπαλλήλων για να θέσουμε αναχώματα σε αυτή την επίθεση που δέχεται. Πριν κλείσουμε, αν υπάρχουν ερωτήσεις ή πολύ σύντομες τοποθετήσεις του 1-2 λεπτών να γίνουν, προκειμένου να προχωρήσουμε στο κλείσιμο από την πλευρά των ομιλητών. Υπάρχει κανείς, καμία? Όχι, πιστεύω. Οπότε νομίζω ότι ξεκινάμε με την Ιφηγένεια Καμτσίδου. Ωραία. Χωρίς μονιμότητα δεν μπορεί να γίνει σεβαστή η νομιμότητα. Και η νομιμότητα είναι η μια πτυχή της δημοκρατίας. Η μια πτυχή ώστε η κρατική δράση, ακόμα και αν δεν κατορθώνει να επιφέρει αποτελέσματα κοινωνικής δικαιοσύνης, τουλάχιστον να μην αναπαράγονται οι ανισότητες, να καταπολεμιώνται τα στερεότυπα και να μπαίνουν προϋποθέσεις για την ισότιμη, για την διαβίωση με όρους ίσης κοινωνικής αξιοπρέπειας. Η Σταυρούλα Παπαδημητρίου, για ένα σύντομο κλείσιμο. Μετά την Ιφηγένεια είναι δύσκολο να τοποθετηθείς. Λοιπόν, η βασική αρχή που έχει γίνει αποδεκτή στο πειθαρχικό δίκαιο των δημοσίων υπαλλήλων είναι, και γι' αυτό έχει γίνει αποδεκτό και να τιμωρούνται σε αντίθεση με τους εργαζόμενους του ιδιωτικού τομέα και για πράξη του ιδιωτικού του βίου, του ιδιωτικού τους βίου, και όχι μόνο για πράξεις που αφορούν την υπηρεσία τους, είναι ακριβώς επειδή ως μόνιμοι δημόσιοι υπάλληλοι αυτό που εκπροσωπούν και οι πράξεις τους αφορούν τη δημόσια σφαίρα, είτε γίνονται στο πλαίσιο της ιδιότητας, δηλαδή στο χρόνο της εργασίας, είτε γίνονται εκτός αυτού. Άρα αυτή η συζήτηση, ενώ φαίνεται για κάποιους να είναι ότι ακριβώς πρέπει να καταργηθεί η μονιμότητα επειδή υπάρχουν δημόσιοι υπάλληλοι που κάνουν πειθαρχικά, νομίζω ότι έχει την αντίθετη ροή. Ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι έχουν αυτές τις αρχές και ακριβώς επειδή είναι μόνιμοι και επειδή και το πειθαρχικό έρχεται να κρίνει υποθέσεις που είναι σύγκρουση δημόσιου και ιδιωτικού συμφέροντος. Είτε αυτό το ιδιωτικό συμφέρον αφορά το ιδιωτικό συμφέρον του υπαλλήλου, όμως είτε αυτό το ιδιωτικό συμφέρον αφορά το ιδιωτικό συμφέρον της κυβέρνησης των κυβερνητικών στελεχών ή του ιδιωτικού τομέα. Και ακριβώς για αυτό το λόγο πρέπει να είναι δίκαιο, ξεκάθαρο, σταθερό για τους δημόσιους υπαλλήλους, γιατί αυτό αφορά τη δημόσια διοίκηση στο σύνολό της. Όπως προέκυψε και από τις τοποθετήσεις όλων, η δημόσια διοίκηση και οι δημόσιοι υπάλληλοι δέχονται πολύπλευρη επίθεση, η οποία οδηγεί στην υποβάθμιση και στην απαξίωσή τους. Αυτό νομίζω σε αυτό δεν χωρά αμφισβήτηση, είτε πρόκειται για τον πειθαρχικό, είτε πρόκειται για τη συζήτηση για την άρση της μονιμότητας, είτε για τον κυρίαρχο ρόλο των συμβουλευτικών εταιριών.
Απέναντι σε αυτό, προφανώς, το ανέφερε πριν και η Βασιλική, θα πρέπει να αντισταθούμε ως συγκροτημένο δημοσιοϊπαλληλικό κίνημα και να ετοιμαστούμε για τους αγώνες της επόμενης περίοδου. Ευχαριστώ. Νομίζω τα είπαμε όλα. Ζούμε σε μια περίοδο μεγάλων αλλαγών, διεθνώς. Γεωστρατηγικές εξελίξεις απρόβλεπτες, κλιματική αλλαγή. Δεν τηρούνται όλα τα προσχήματα σε επίπεδο διεθνούς δικαίου. Στο εσωτερικό της χώρας έχουμε τα θέματα που αναδείχθηκαν. Η τεχνολογία προχωράει με γεωμετρική πρόοδο. Νομίζω ότι περισσότερο παρά ποτέ, για όλους τους λόγους που αναφέρθηκαν, έχουμε ανάγκη από ένα ισχυρό δημόσιο τομέα και από δημόσιους λειτουργούς πραγματικά οι οποίοι θα είναι εκεί για να αντισταθούν στα όποια συμφέροντα και να υπηρετήσουν το Σύνταγμα, τη δημοκρατία, το δημόσιο συμφέρον. Σας ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε από πλευράς μας τους ομιλητές και τις ομιλήτριες. Κλείνοντας, θα ήθελα να βάλω μία μικρή πτυχή, το ζήτημα της υποστελέχωσης των δημοσίων υπηρεσιών. Είναι συμπληρωματικό με την κατεύθυνση της άρσης της μονιμότητας. Η υποστελέχωση στις δημόσιες υπηρεσίες σημαίνει υποβάθμιση και απαξίωση των δημοσίων υπηρεσιών και σημαίνει, κατ' επέκταση, σταδιακή ιδιωτικοποίηση των δημοσίων αγαθών και υπηρεσιών. Όσο και αν προβάλλεται ότι το λιγότερο κράτος είναι ένα κράτος το οποίο δεν είναι παρεμβατικό, η ιστορία έχει αποδείξει ότι είναι το ακριβώς το αντίθετο. Το λιγότερο κράτος είναι ένα ισχυρό κράτος, απλά δεν εξυπηρετεί και δεν φροντίζει να υπερασπιστεί τα συμφέροντα της ευρύτατης κοινωνικής πλειοψηφίας. Ευχαριστούμε πολύ. Σε λίγη ώρα θα αρχίσει και η επόμενη θεματική συζήτηση για τις όψεις της αξιοκρατίας, της διαφάνειας και της λογοδοσίας στη δημόσια διοίκηση και οι επόμενες. Οπότε ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας.